Καλώς ορίσατε στο κανάλι μου. Ελάτε να μάθουμε μαζί να φτιάχνουμε αυτό το όμορφο σχέδιο με σταυρό. Τα υλικά που θα χρειαστείτε είναι ένα βελονάκι 2 χιλιοστών, ένα ψαλίδι και κλωστή. Εγώ χρησιμοποιώ βομβακερή κίτρινη κλωστή. Μπορείτε να βάλετε όποιο χρώμα και όποια κλωστή θέλετε. Πάμε να ξεκινήσουμε. Παίρνουμε την κλωστή μας. Φτιάχνουμε μία θηλιά. Περνάμε μέσα το βελονάκι μας και πλέκουμε 4 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4. Τώρα κάνουμε ένα βουβό γαϊτανάκι στην πρώτη για να ενώσουμε και να φτιάξουμε κύκλο. Εδώ. Τώρα πλέκουμε άλλες 3 αλυσίδες. 1, 2, 3 αλυσίδες. Θα φτιάξουμε ένα ποδαράκι. Βγάζουμε έξω, μία φορά, ξαναπερνάμε δεύτερη φορά. Τώρα έχουμε 3 αλυσίδες που μετράνε σαν το πρώτο ποδαράκι. Δεύτερο ποδαράκι και κάνουμε άλλο ένα ποδαράκι, 3 πρέπει να έχουμε. Ωραία, πλέκουμε 2 αλυσίδες. Και πάλι 3 ποδαράκια. Επαναλαμβάνουμε ώσπου να φτάσουμε στην αρχή, εδώ δηλαδή, όπου θα ενώσουμε με βουβό. Και ενώνουμε με βουβό γαϊτανάκι στην αρχή, εδώ. Όπως βλέπετε έχουμε ήδη το σχήμα σταυρού. Συνεχίζουμε λοιπόν. Τρεις αλυσίδες. Ποδαράκι στη δεύτερη. Ποδαράκι στη τρίτη. Έχουμε λοιπόν 3 ποδαράκια εδώ πέρα. Τώρα πλέκουμε 7 αλυσίδες. Και 3 ποδαράκια εδώ. 1, 2, 3. Πάμε, πρώτο. Δεύτερο. Τρίτο ποδαράκι. Συνεχίζουμε το ίδιο μέχρι να φτάσουμε στην αρχή, όπου ενώνουμε πάλι με βουβό. Δηλαδή αλυσίδες, 3 ποδαράκια. Και ενώνουμε με βουβό εδώ πέρα.
Επόμενος γύρος. Όπως κάνουμε μέχρι τώρα, για να διατηρήσουμε το σχήμα του σταυρού, 3 αλυσίδες και άλλα 2 ποδαράκια. Κάνουμε το ίδιο όπως στον προηγούμενο γύρο. Η μόνη διαφορά όμως είναι ότι εδώ, αντί για 7, πλέκουμε 10. Πάμε λοιπόν 10 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 αλυσίδες. Και συνεχίζουμε με 3 ποδαράκια. 1, 2, 3 εδώ. Πρέπει να προσέχουμε να είναι ακριβώς από πάνω. 1, 2, 3. Και θα συναντηθούμε πάλι στο τέλος του γύρου εδώ. Έχουμε πλέξει τις 10 αλυσίδες και για να τελειώσουμε το γύρο μας βάζουμε εδώ μέσα, φτιάχνουμε ένα βουβό γαϊτανάκι για να κλείσουμε. Και κλείσαμε. Πάμε λοιπόν στον επόμενο γύρο, όπου 3 είναι το πρώτο ποδαράκι και 4 το κενό που θα κάνει, και φτιάχνουμε, προσπερνώντας αυτό στη μέση, φτιάχνουμε ένα ποδαράκι εδώ. Ωραία. Τώρα μέσα σε αυτό το κενό, από τις 10 αλυσίδες της προηγούμενης σειράς, πλέκουμε 5 ποδαράκια. 1, 2, 3 αλυσίδες. Άλλα 5 ποδαράκια μέσα στο ίδιο κενό. Τραβάμε για να το ισιώσουμε. Ένα ποδαράκι μέσα στο πρώτο ποδαράκι του προηγούμενου γύρου, αυτό εδώ. Μία αλυσίδα, προσπερνάμε αυτό στη μέση και βάζουμε εδώ. Στο επόμενο ποδαράκι ένα ακόμα ποδαράκι. Συνεχίζουμε το ίδιο μέχρι να φτάσουμε στην αρχή του γύρου, δηλαδή εδώ πέρα όπου θα ενώσουμε με βουβό. Έχουμε φτάσει στην αρχή, κάνουμε όπως είπαμε, βουβό στην αρχή του γύρου. Και τώρα πάμε για τον τελευταίο γύρο μας. Πλέκουμε μία αλυσίδα. Και τώρα, άλλες 2 εδώ, μία, 2, δηλαδή αυτό είναι το σημείο πάνω από τη μία άκρη του σταυρού, και 5 πάνω από αυτά. 5 άριχτα γαϊτανάκια εννοώ, όχι αλυσίδες, άριχτα γαϊτανάκια. 1, 2, 3, 4, 5. 5 άριχτα εδώ και 5 θα βάλουμε μέσα σε αυτό το κενό. 1, 2,
3, 4, 5. 5 πάνω από το ποδαράκι του προηγούμενου γύρου. 1, 5 και 1, 2, 3. Στην ουσία κάνουμε από ένα άριχτο γαϊτανάκι γύρω γύρω και 5 μέσα στις γωνίες μέχρι να φτάσουμε στο τέλος του γύρου. Και φτάσαμε στην αρχή του γύρου, όπου ενώνουμε με ένα βουβό. Τώρα θα κόψουμε την κλωστή μας αφήνοντας περιθώριο και τραβάμε έξω το βελονάκι. Τώρα πρέπει να περάσουμε από την πίσω μεριά, αυτή είναι η πίσω μεριά, μέσα την κλωστή. Πώς το κάνουμε αυτό? Περνάμε μέσα από την επόμενη θηλιά, βγάζουμε έξω, περνάμε, παίρνουμε μέσα, και κόβουμε. Το ίδιο μπορούμε να κάνουμε και εδώ. Και κόβουμε. Και είμαστε έτοιμοι. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου, θα με βοηθήσει πολύ. Καλή συνέχεια!